Καλησπέρα, Σταύρο μου. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Σταύρος Πέτρος, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Πέρα από το ηθοποιός, τι να πούμε ένα άλλο, Σταύρο? Να πούμε τις υπόλοιπες ιδιότητες, όπως συγγραφέας, ερμηνευτής επιτελεστικών τεχνών, εικαστικός και προσφάτως πρεσβευτής πολιτισμού. Αυτό το τελευταίο ειδικά λέει πάρα πολλά. Μεγάλο το βάρος. Ευτυχώς το μοιράζομαι με όμορφη ομάδα στο κατάλογο των πρεσβευτών πολιτισμού που έχει καταρτήσει το Υπουργείο και μας έχει επιφορτήσει με την αποστολή να γνωρίσουμε την τέχνη στα σχολεία μας, σε όλα τα σχολεία της Κύπρου. Επιτελείται έργο με λίγα λόγια. Θα θέλαμε και επιτελείται και είναι δύσκολο το έργο, γιατί ζούμε σε πολύ δύσκολες εποχές. Και πολλά όμορφο το που γίνεται τώρα. Τώρα μιλάει η καθηγήτρια, Παύλα Δασκάλα. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε, μιλάω και κάποιες άλλες στιγμές η καθηγήτρια, αλλά... Αλήθεια, Σταύρο μου, δηλαδή έχουμε την ανάγκη, πέρα για πέρα, ειδικά τις εποχές, τις δύσκολες που ζούμε. Είναι αλήθεια ότι έχει φτάσει το πρόγραμμα σε λειτουργία, ευτυχώς, σε μια πάρα πολύ κομβική στιγμή. Συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα γύρω μας, που νιώθω ότι μόνο η αληθινή τέχνη μπορεί να μας κάνει να νιώσουμε ξανά ελπίδα. Συμφωνώ απόλυτα. Να ανθίσει μέσα στις καρδιές των παιδιών, το έχουν απόλυτη ανάγκη. Έτσι ακριβώς.